κεφάλαιο που θα εξετάσουμε αναφέρεται στο μετασχηματισμό της οικονομίας της Ελλάδας από αγροτική σε αστική. Εμείς ασχοληθούμε με τις εξελίξεις στο ζήτημα αυτό κατά τον 20ο αιώνα. Σημαντική σταθμή την περίοδο αυτή που επηρεάζουν τις εξελίξεις είναι η Βαλκανική πόλεμη, ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, η μικρασιατική καταστροφή, η οικονομική κρίση του 1932. Η προσωπικότητα που κυριαρχεί την περίοδο αυτή στην πολιτική σκηνή είναι ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Η πρώτη ενότητα διαπραγματεύεται την εξέλιξη του αγροτικού ζητήματος στην Ελλάδα. Μιλώντας για αγροτικό ζήτημα, εννοούμε τον αγώνα των αγροτών που δεν είχαν γη, των άκληρων αγροτών, να αποκτήσουν γη, η οποία ήταν συγκεντρωμένη στα χέρια των μεγαλογεωκτημόνων. Μέχρι το 19ο αιώνα, ο τομέας της οικονομίας που κυριαρχεί είναι ο αγροτικός τομέας. Κυριαρχεί τόσο παραγωγικά όσο και κοινωνικά. Αυτό σημαίνει ότι η γεωργία είναι η κυριότερη πηγή πλούτου και ότι όποιος κατήχε μεγάλες εκτάσεις γης είχε στα χέρια του συγκεντρωμένα μαζί με τον πλούτο και την εξουσία, αφού διέθετε κοινωνικό κύρος. Η κατάσταση αυτή άλλαξε το 19ο αιώνα με τη βιομηχανική επανάσταση. Οι ραγδαίες αλλαγές, οι κοινωνικές και οικονομικές που συμμετέχουν στην επανάσταση αυτή, ανοίγουν τον δρόμο για την αγροτική μεταρρύθμιση, καθώς νέα πεδία οικονομικής δραστηριότητας ανοίγονται, έτσι ώστε το να κατέχει κάποιος γη δεν του προσφέρει πια ούτε οικονομικά πλεονεκτήματα, αλλά ούτε και εξουσία. Τι σημαίνει όμως αγροτική μεταρρύθμιση? Αγροτική μεταρρύθμιση σημαίνει την κατάργηση των μεγάλων ιδιοκτησιών και την κατάτμισή τους, τον τεμαχισμό τους, δηλαδή το μοίρασμά τους, σε μικρές παραγωγικές μονάδες, σε μικρά κτήματα που έχουν οικογενειακό χαρακτήρα. Αξιοποιούνται δηλαδή σε επίπεδο οικογένειας. Αποτελούν, ας πούμε, μικρές οικογενειακές επιχειρήσεις. Στην Ελλάδα τώρα το αγροτικό ζήτημα περνάει από διάφορες στάσεις, σταθμούς. Γενικά δεν παρουσιάζουν τόσο μεγάλες εντάσεις όσο παρατηρήθηκαν τουλάχιστον σε άλλες ευρωπαϊκές και βαλκανικές χώρες. Η αρχή του ζητήματος αυτού ξεκινάει αμέσως μετά την Ελληνική Επανάσταση, όταν τα εδάφη που ανήκαν σε Τούρκους περνάνε στα χέρια του ελληνικού κράτους, γίνονται δηλαδή εθνική ιδιοκτησία. Τα εδάφια αυτά προοδευτικά μοιράστηκαν σε πολλούς αγρότες και δημιουργήθηκαν έτσι πολλές μικρές και μεσαίες ιδιοκτησίες. Έτσι δεν δημιουργήθηκαν εντάσεις. Υπήρχαν βέβαια κάποια τσιφλίκια, κάποιες δηλαδή μεγάλες ιδιοκτησίες γης, στην Αττική και στη Βιωτία. Αυτά όμως δεν δημιούργησαν ιδιαίτερα προβλήματα. Στην Ελλάδα το πρόβλημα άρχισε να δημιουργείται μετά το 1881, όταν προσαρτήθηκε η Θεσσαλία. Εκεί υπήρχαν πολλά τσιφλίκια που ανήκαν σε Τούρκους. Μετά την ενσωμάτωση της Θεσσαλίας στην Ελλάδα, οι ιδιοκτήτες των τσιφλικιών αυτών, οι μουσουλμάνοι ιδιοκτήτες, πρόλαβαν και πούλησαν τις ιδιοκτησίες τους σε Έλληνες από το εξωτερικό, πλούσιους Έλληνες, οι οποίοι όμως δεν αξιοποίησαν την περιουσία τους με τρόπο αποδοτικό για την ελληνική οικονομία. Ο τρόπος με τον οποίο μάλιστα αξιοποίησαν την περιουσία τους δημιούργησε προβλήματα. Ένα αρνητικό στοιχείο ήταν ότι διατήρησαν τον αναχρονιστικό θεσμό των κολύγων. Οι κολύγοι ήταν αγρότες που καλλιεργούσαν τα κτήματα των τσιφλικάδων με την υποχρέωση να τους αποδίδουν ένα μέρος της οδιάς. Οι συνθήκες διαβίωσής τους κατά την Οθωμανική κυριαρχία ήταν πολύ άθλιες και τα δικαιώματά τους ήταν περιορισμένα. Ωστόσο, ούτε με την αλλαγή του ιδιοκτήτη τους βελτιώθηκαν οι συνθήκες της ζωής τους. Ίσα-ίσα που επιδεινώθηκαν οι συνθήκες, καθώς ενώ το Οθωμανικό δίκαιο τους προστάτευε από την απώλεια του κτήματος που καλλιεργούσαν, με τις νέες συνθήκες, όταν έλυγε το συμβόλαιο μίσθωσης του κτήματος,
οι καινούργιοι ιδιοκτήτες είχαν το δικαίωμα να τους διώξουν από τα κτήματά τους, από τη γη τους. Μια άλλη τακτική των νέων ιδιοκτητών που προκαλούσε προβλήματα ήταν η προσπάθειά τους να κερδίσουν όσο το δυνατόν περισσότερα χρήματα, να κερδοσκοπήσουν από την παραγωγή. Και αυτό μάλιστα με αθέμητους τρόπους. Πίεζαν δηλαδή την κυβέρνηση να επιβάλλει υψηλούς δασμούς, υψηλή φορολογία στο εισαγόμενο σιτάρι, για να έχουν τη δυνατότητα και αυτοί να αυξήσουν την τιμή των δικών τους προϊόντων, του δικού τους σιταριού, του τόπιου. Επίσης, με τον ίδιο σκοπό, πολλές φορές δημιουργούσαν τεχνητές ελλείψεις στην αγορά, έτσι ώστε να αυξηθεί η τιμή του προϊόντος. Όλα αυτά έφεραν πολλά προβλήματα και μεγάλες εντάσεις, τόσο από τους αγρότες, που επιδεινώνονταν οι συνθήκες της ζωής τους, όσο και από την υπόλοιπη ελληνική κοινωνία, καθώς αυξάνονταν το κόστος της διαβίωσής τους, όσο και η τιμή του ψωμίου ανέβαινε. Έτσι λοιπόν, οι τρυπές και οι εντάσεις που προκλήθηκαν έκαναν απαραίτητη την ψήφιση νόμου το 1907. Με τον νόμο αυτό η ελληνική κυβέρνηση μπορούσε να προχωρά σε απαλωτριώσεις, δηλαδή σε αναγκαστικές εκχωρήσεις κάποιων στο δημόσιο των μεγάλων συντηριών, έτσι ώστε να μπορεί να τις διανύμει σε ακτήμονες. Τα μέτρα όμως αυτά, οι νόμοι αυτοί, δεν ήταν εύκολο να εφαρμοστούν, με αποτέλεσμα να σημειωθούν και πάλι συγκρούσεις με κυριότερη αυτή στο Κιλιοέρ το 1910. Με τους Βαλκανικούς πολέμους το ζήτημα περιεπλάκει ακόμα περισσότερο, γιατί στις περιοχές που προσαρτήθηκαν στο ελληνικό κράτος περιλαμβάνονταν τσιφλίκια με μουσουλμάνους ιδιοκτήτες. Αυτά τα τσιφλίκια το κράτος δεν είχε το δικαίωμα να τα απολωτριώσει, γιατί προστατεύονταν από ειδική νομοθεσία, από διεθνείς συνθήκες, και δεν μπορούσε να αλλάξει το νόμο αυτό. Ωστόσο, η αγροτική μεταρρύθμιση ολοκληρώθηκε το 1917 κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου από την κυβέρνηση του Βενιζέλου στη Θεσσαλονίκη. Ο στόχος της πολιτικής του Βενιζέλου ήταν διπλός. Από τη μια πλευρά ήθελε να ενισχύσει το ελληνικό στοιχείο στις περιοχές που πρόσφατα αποκτήθηκαν από το ελληνικό κράτος και όπου υπήρχαν ισχυρές μειονότητες, μουσουλμανική κυρίως μειονότητα. Έτσι ήθελε να διαμοιράσει περισσότερες εκτάσεις γης σε Έλληνες, έτσι ώστε να ενισχυθούν οι ελληνικές ιδιοκτησίες και το ελληνικό στοιχείο. Και από την άλλη πλευρά ήθελε με τα κτήματα αυτά, με τις απολωτριώσεις αυτές, να βοηθήσει στην αποκατάσταση των προσφύγων και με αυτόν τον τρόπο να λύσει και το προσφυγικό ζήτημα και να προλάβει και κάποιες πιθανές εντάσεις και συγκρούσεις. Με τα μέτρα που λήφθηκαν τότε από το ελληνικό κράτος κάτω από την πίεση του προσφυγικού προβλήματος, αναδιανέμεται ένα πολύ σημαντικό ποσοστό της καλλιεργίας ενισχύης, το 40% στο σύνολο της επικράτειας, και δημιουργείται καθεστώς μικροϊδιοκτησίας, μικρή δηλαδή πλήρη. Ωστόσο, η κατάσταση αυτή προκαλεί νέα προβλήματα στους αγρότες, γιατί αυτοί γίνονται εύκολα θύματα των εμπόρων. Έχουν προβλήματα με την πώληση της παραγωγής τους. Δεν μπορούν εύκολα να εμπορευματοποιήσουν την παραγωγή τους και συχνά πέφτουν θύματα των τοκογλύφων. Για να αντιμετωπιστούν τα νέα αυτά προβλήματα, προωθείται η ίδρυση της Αγροτικής Τράπεζας, των συνεταιρισμών, παραγωγικών συνεταιρισμών, και καθώς και έτσι με αυτόν τον τρόπο δεν έχουμε τις εντάσεις που γνώρισε το αγροτικό ζήτημα στις υπόλοιπες ευρωπαϊκές και βαλκανικές χώρες.